Μην το ματιάξουμε κιόλας, θα έχει καλό καιρό βέβαια. Γιατί άμα έχει. Δεν ξέρω Συζητάμε τόση ώρα. Δεν ξέρω. Μακάρι να μην έχει βροχές, να έχει καλό καιρό, γιατί και εγώ θέλω να βρεθώ εκεί. Θα είμαστε κι Θα εμείς. ντυθούμε. Δεν ξέρω. Εγώ είχα σκεφτεί μια ενδυμασία, να σου πω την αλήθεια. Μην το μαρτυρήσεις. Θυμάσαι πρόπερση μας έκανε εξώφυλλο Βεριώτης από Ναι. Είχαμε βάψει ροζ μαλλί και είχαμε και μια κούκλα πλαστική μαζί μας. Έχουμε σαν πλέον έχουμε χτίσει μια νοοτροπία, να το πω έτσι, ότι. Το πλέον η λέξη μου φαίνεται πολύ αστεία. Ναι. Νοοτροπία, ότι κρατήστε λίγο την παράδοση. Να περνάτε καλά. Τις απόκριες, να περάσετε καλά. Καλά φαγητά, καλά πιστήρια. Να μην πίνετε και να μην οδηγάτε. Τα ταξίδια δουλεύουν, μπορεί να πάρετε ένα ταξί. Μικρές οι αποστάσεις, μικρή η χρέωση. Παρέα θα είστε από 1 ευρώ. Καθένα σας βγει άμεσα 4 άτομα. Σιγά τι είναι τώρα το 1 ευρώ. Cheers. Cheers. Φιλάκια. Bye. Χαιρέτα ρε. Μπράβο.